ένα βήμα ακόμα στην ποιότητα, στην προσφορά των προϊόντων μας από τη Φάρμα Μαϊράγουλο. Το βήμα αυτό είναι η παρουσίαση που κάνουμε στα έτοιμα φαγητά. Καταφέραμε να μπορέσουμε να παράγουμε ποιοτικά προϊόντα της φάρμας μας έτοιμα για το τραπέζι σας. Είναι μαγειρεμένα με τη μέθοδο σουβί, που σημαίνει ότι δεν έχουμε κάψει το προϊόν, δεν έχουμε χρησιμοποιήσει κάρβουνα, ηλεκτρικό, δεν έχουμε μολύνει την ατμόσφαιρα και με τον τρόπο αυτό καταφέραμε να βγάλουμε ποιοτικά και οικονομικά προϊόντα από τη φάρμα μας. Παράδειγμα, εδώ έχουμε μία σπαλομπριζόλα μαγειρεμένη 10 ώρες στους 80 βαθμούς, έχουμε διάφορα